Δήμος Αλεξανδρούπολης επιβραβεύει τους πολίτες και τα σχολεία που συμμετέχουν ενεργά στην ανακύκλωση με τρόπο εύκολο και γρήγορο. Δείτε πώς. Αρχικά μπαίνουμε στην πλατφόρμα ανακύκλωσης www.recyclepavlawin.gr, δημιουργούμε λογαριασμό και στη συνέχεια είμαστε έτοιμοι να κερδίσουμε πόντους με τους παρακάτω τρόπους. Ανακυκλώνω, το δηλώνω και κερδίζω πόντους. Ενημερώνομαι διαβάζοντας χρήσιμα άρθρα για την ανακύκλωση και κερδίζω πόντους. Μετακινούμε με τη δημοτική συγκοινωνία, το δηλώνω σκανάροντας το QR code που υπάρχει σε κάθε λεωφορείο και κερδίζω πόντους. Και τώρα, τι μπορώ να κάνω με αυτούς τους πόντους? Μπορώ να τους εξαργυρώσω με εκπτώσεις στα τοπικά εμπορικά καταστήματα που έχουν εγγραφεί στην πλατφόρμα ή μπορώ να τους δωρήσω σε όποιο σχολείο θέλω και να το βοηθήσω να κερδίσει στο σχολικό διαγωνισμό Ανακυκλώνουμε στο σχολείο 2023-2024. Έλα και εσύ στη μεγάλη παρέα του Recycle and Win. Ανακύκλωσε, ενημερώσου, μετακινήσου με τη δημοτική συγκοινωνία και κέρδισε. Πρόγραμμα ανακύκλωσης Recycle and Win του Δήμου Αλεξανδρούπολης με την υποστήριξη της Eco Solutions.